Έλα πάνω, έλα πάνω. Έλα πάνω στο βουνό, Γεννούλα. Έλα. Μπράβο, Γεννούλα. Θα πας πάλι κάτω τώρα. Ναι. Θα πας πάλι κάτω. Ναι. Έλα, πήγαινε πάλι κάτω. Πρόσεξε. Κάνεις τούπα. Μπράβο, Γεννούλα, τώρα πήγαινε πάνω στο κορμό τώρα. Πήγαινε πάνω στο δέντρο. Έτσι, μπράβο. Και κάνει όπως ο Ταρζάν κάνει. Πώς κάνει ο Ταρζάν. Πώς κάνει ο Ταρζάν. Έλα, σήκω πάνω. Ταρζάν, έτσι, μπράβο. Έπεσε κάτι, Γεννούλα.